Υπάρχουμε κι εμείς που ζούμε στα όρια της ασθένειας όταν μιλάμε για αθόρυβο και ησυχία. Αλλά ακόμη κι αν δεν κατατάσσεις τον εαυτό σου σε αυτή την κατηγορία, η ησυχία, αν και σχετική σαν έννοια, είναι ανεκτήμητη τις ώρες που πραγματικά τη χρειάζεσαι. Σήμερα δοκιμάζω την Fractal Design Celsius S24. Η Fractal Design Celsius S24 είναι μια ακόμη all-in-one υδρόψυξη 240 mm στο κανάλι και για να σας προετοιμάσω εξ αρχής, δεν έχει RGB και δεν φτιάχτηκε για να τραβάει τα βλέμματα, με άσκοπες προσθήκες. Περιμετρικά στη συσκευασία αναγράφονται όλα τα χαρακτηριστικά της, ωστόσο εδώ θα τα δούμε αναλυτικά. Ξεκινώντας από την αντλία, τα σοφικά έρχονται από την Asetec, όπως και στην πλειοψηφία των all-in-one coolers. Στην επάνω πλευρά το glossy πλαστικό κάλυμα διακοσμεί το ανάγλυφο σήμα της Fractal Design και ήδη έχουμε την πρώτη διαφοροποίηση συγκριτικά με ό,τι βλέπουμε συνήθως. Περιμετρικά του μπλοκ υπάρχει ένας δακτύλιος που επιτρέπει την επιλογή δύο θέσεων, Auto και PWM. Πρακτικά σε Auto η αντλία περιστρέφεται σταθερά στις 2.000 στροφές περίπου, ενώ σε PWM έχουμε αυξομοίωση των στροφών, οι οποίες μπορούν να φτάσουν στις 3.000 ανά λεπτό. Αυτό που παρατήρησα ωστόσο είναι ότι δεν υπάρχει κάποιο χαρακτηριστικό κλικ που να επιβεβαιώνει ότι ο δακτύλιος έχει κλειδώσει σε μία από τις δύο θέσεις, γεγονός που δημιουργεί ερωτηματικά κατά τις εναλλαγές. Η τοποθέτηση του μπλοκ στη μητρική είναι πανομοιότυπη με ό,τι έχω δει και στις υπόλοιπες all-in-one τελευταία, τουλάχιστον για χρήση σε AM4, με 4 βίδες επάνω στο εργοστασιακό backplate, ένα περιστρεφόμενο bracket και στη συνέχεια 4 χειρόβιδες για την ασφάλιση. Στο κάτω μέρος, το σημείο επαφής με τον επεξεργαστή αποτελείται από χαλκό, με πρωτοτοποθετημένη θερμοαγώγημη πάστα. Στο σημείο σύνδεσης των σωληνώσεων τώρα με την αντλία υπάρχουν fittings τα οποία δεν είναι πραγματικά, αλλά έχουν διακοσμητικό ρόλο και δεν αφαιρούνται. Δεν συμβαίνει όμως το ίδιο και στο άλλο άκρο, στη σύνδεση με το ψυγείο δηλαδή, όπου εκεί βρίσκουμε στάνταρ 1/4 fittings τα οποία αφαιρούνται, δίνοντας δυνατότητα για επέκταση του κυκλώματος της Celsius. Το πόσο μπορεί να επεκταθεί το κύκλωμα είναι κάτι στο οποίο δεν μπορώ να δώσω μια εμπεριστατωμένη απάντηση, μιας και δεν το δοκίμασα, οπότε δεν έχω δεδομένα για τα όρια της αντλίας σε τέτοια περίπτωση. Δεν μπορώ να παραλείψω όμως ότι με ξένησε λιγάκι το γεγονός ότι η αφαίρεση των fittings σημαίνει αυτομάτως απώλεια της εγγύησης. Τις σωληνώσεις μήκους περίπου 40 εκατοστών τις βρήκα εξαιρετικές ποιοτικά, επενδυμένες περιμετρικά και με ακαμψία τέτοια που δεν επιτρέπει να τσακίσουν ακούσια. Το ψυγείο τώρα της Celsius είναι κατασκευασμένο από αλουμίνιο, με το πάχος του να ανέρχεται στα 31 mm και το FPI σε 21. Συγκεκριμένα διαστάσεις φαίνονται στην οθόνη σας. Επάνω στο ψυγείο και ανάμεσα στις σωληνώσεις έχει τοποθετηθεί fan hub για τη σύνδεση των δύο fans, οπότε έχει εξαλειφθεί η πλεξούδα από καλώδια που συνήθως βρίσκει επάνω στο μπλοκ της αντλίας σε άλλες υδροψύξεις. Το hub τροφοδοτείται από καλώδιο το οποίο έχει κρυφτεί στο εσωτερικό της μίας εκ των δύο σωληνώσεων και έτσι έχουμε clean look με ένα μόνο καλώδιο τελικά επάνω στο μπλοκ της αντλίας να φαίνεται, που φυσικά επικροτώ. Η Celsius S24 έρχεται με δύο Dynamic GP12 BWM fans, των οποίων τις προδιαγραφές βλέπετε στην οθόνη σας τώρα. Εκεί που θέλω να μείνω είναι οι 2000 RPM, που είναι και οι μέγιστες τροφές τους, παράλληλα με τη χαμηλή τιμή DBA που υπόσχονται συγκριτικά με τον ανταγωνισμό, στο οποίο θα φτάσουμε εντός ολίγου. Spoiler alert, δεν ανέφερα τυχαία στην εισαγωγή του βίντεο τα περί ησυχίας. Ποιοτικά δεν έχω κάποιο παράπονο, διαθέτουν επένδυση από λάστιχο, περιμετρικά των υποδοχών για βίδες, όπως θα έπρεπε να έχουν όλα τα high-end fans εν έτη 2019, αλλά το λευκό χρώμα στο εσωτερικό είναι κάτι που πρέπει να έχετε υπόψη, μιας και δεν υπάρχει άλλη επιλογή χρωματικά. Όσον αφορά τις επιδόσεις της Celsius, οι δοκιμές έγιναν στο Ryzen 7 2700X και συγκεκριμένα στο Fractal X Project που πρόσφατα είδαμε στο κανάλι. Οι μετρήσεις που ακολουθούν υπόκεινται σε σφάλμα οργάνου 1,5 dB, ενώ έγιναν σε απόσταση περίπου 30 εκατοστών από το PC και περίπου στις 45 mils από το μπροστά μέρος, εξομοιώνοντας την περίπτωση που κάποιος θα έχει το PC δίπλα του επάνω στο γραφείο. Οι μετρήσεις έγιναν με την αντλία σε επιλογή PWM, ενώ για τις επιδόσεις σε Auto, όλες οι τιμές είναι 2 με 3 βαθμούς πάνω από τα αντίστοιχα που θα δείτε ανά περίπτωση λόγω της μικρότερης ταχύτητας της αντλίας. Παράλληλα θα μπορείτε να βλέπετε και τα αντίστοιχα αποτελέσματα από την Asus ROG Rayo και την Cooler Master Liquid ML240L RGB, αναλυτικό review των οποίων θα βρείτε κάτω στην περιγραφή και στην οθόνη σας τώρα. Η Fractal Design Celsius S24 στο 100% Fan PWM κράτησε τον 2700X σε stock ρυθμίσεις στους 53,9 βαθμούς με την ASRock X470 Ti-Chi να μπουστάρει τον 2700X μέχρι και τα 4,35 GHz. Μετά το overclocking του 2700X στα 4,2 σε όλους τους πυρήνες με 1,375V, οι μέγιστες θερμοκρασίες έφταναν τους 61 βαθμούς Κελσίου. Ο παραγόμενος θόρυβος σε αυτή την περίπτωση ανήλθε στα 57,4 dBA για την Celsius έναντι 62,9 για την Asus Rayo.
Δοκιμάζοντας το 50% PWM, δηλαδή περίπου στις 950 στροφές, τα προηγούμενα νούμερα διαμορφώθηκαν σε 62,5 και 69,6 βαθμούς Κελσίου αντίστοιχα. Ο θόρυβος εδώ ήταν 38,5 dBA για τη Celsius και 51,9 για τη Rayo. Αυτό όμως το διάγραμμα αδικεί την Celsius, μιας και η διαφορά στον παραγόμενο θόρυβο και τις στροφές των fans είναι χαόδης συγκριτικά με τις υπόλοιπες δύο. Πρακτικά στην οθόνη σας βλέπετε ότι η Celsius μπορεί να λειτουργεί τα fans της στο 90%, επιτυχάνοντας ίδιο θόρυβο με αυτό που παράγουν οι αντίπαλοι της στο 50% και φυσικά αντίστοιχες επιδόσεις. Αυτό και μόνο φανερώνει πόσο ποιοτικά, αν μη τι άλλο, είναι τα fans που τη συνοδεύουν. Τέλος, αποδεχόμενος τα 42 δεσιμπέλ ως ένα νούμερο που αποτελεί το όριο για αυτό που θα αποκαλούσα ησυχία σε εισαγωγικά, επανέλαβα τις προηγούμενες μετρήσεις. Σε γενικές γραμμές η Celsius S24 ήταν ελάχιστα πίσω από την Rayo και την ML240L ανά περίπτωση. Ωστόσο η ανταπόδοση ερχόταν σε όλες τις περιπτώσεις στο κομμάτι του θορύβου, όπου παντού η Celsius ήταν μακράν πιο ήσυχη. Πέραν του κανόνα που θέλει τη διαφορά ενός δεσιμπέλ να σημαίνει περίπου διπλάσιο θόρυβο, πρακτικά έχοντας τις δύο υδροψύξεις δίπλα σου να λειτουργούν, η διαφορά είναι μεγαλύτερη από αυτή που οι αριθμοί εκφράζουν. Η χρειά και ο τόνος του θορύβου της Celsius ακόμη και στο 100% δεν πρόκειται να ενοχλήσουν ακόμη και μετά από πολλές ώρες, ενώ σε οποιαδήποτε ρύθμιση κάτω από 90% σχεδόν δεν αντιλαμβάνεσαι τη λειτουργία της. Αντίθετα, βρήκα τον ήχο της Rayo ακόμη και στο 50% αρκετά ενοχλητικό, ενώ η ML240L, όπως είδαμε και στο review της, ενοχλεί ιδιαίτερα. Δυστυχώς παρέλειψα να ηχογραφήσω αυτό που περιγράφω και κατανοώ πόσο δύσκολο είναι να το αντιληφθεί κάποιος χωρίς να το ακούσει, αλλά πιστέψτε με, οι αριθμοί εδώ αδικούν τη Celsius σε μεγάλο βαθμό. Τη Fractal Design Celsius S24 θα τη βρείτε στην ελληνική αγορά να ξεκινά από τα 120 ευρώ. Δεν αποτελεί την απόλυτη all-in-one υδρόψυξη στον τομέα των επιδόσεων, αν και η αναζήτηση απόλυτων επιδόσεων σε all-in-one των 240mm ακούγεται σχεδόν αστείο. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε ή το βρήκατε χρήσιμο, ξέρετε τι μπορείτε να κάνετε για να στηρίξετε το κανάλι. Σας περιμένω και στη Facebook ομάδα του καναλιού, την Technologist Tech Team, για περισσότερες λεπτομέρειες. Link θα βρείτε στην περιγραφή. Αυτά από εμένα, είμαι ο Θοδωρής και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά.